Μάθημα 1. Υπηρεσία μεταφοράς. Μόλις άκουσα ότι το ξενοδοχείο προσφέρει υπηρεσία μεταφοράς προς το εμπορικό κέντρο, η οποία είναι αρκετά βολική. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Πόσο συχνά τρέχει? Λειτουργεί κάθε 2 ώρες, οπότε δεν θα χρειαστεί να ανησυχούμε για την έβρεση ταξί. Τέλειος. Αυτό μας δίνει άφθονο χρόνο για να εξερευνήσουμε διαφορετικά καταστήματα. Ναι, και μπορούμε ακόμη και να πάρουμε λίγο μεσημεριανό ενώ είμαστε εκεί. Αυτό ακούγεται σαν ένα υπέροχο σχέδιο. Μου αρέσει να ψωνίζω και να δοκιμάζω νέα εστιατόρια. Και εγώ. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι είδους καταστήματα έχουν στο εμπορικό κέντρο. Ελπίζω να έχουν μερικές μοναδικές μπουτίκ. Είναι πάντα διασκεδαστικό να βρίσκεις κάτι ξεχωριστό. Οριστικά. Επιπλέον, μπορούμε να πάρουμε το χρόνο μας, γνωρίζοντας ότι το λεωφορείο θα είναι εκεί όταν το χρειαστούμε. Μάθημα 2. Ο χρόνος που περνά. Έχετε παρατηρήσει πόσο γρήγορα οι εβδομάδες μετατρέπονται σε μήνες? Ναι, είναι εκπληκτικό. Τη μία στιγμή, νιώθουμε ότι μόλις ξεκινήσαμε τη χρονιά, και την άλλη, έχει σχεδόν τελειώσει. Ξέρω. Ο χρόνος περνάει αρκετά γρήγορα, ειδικά όταν είσαι απασχολημένος με τη δουλειά και τη ζωή. Πραγματικά σε κάνει να εκτιμάς περισσότερο τις μικρές στιγμές, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Προσπαθώ να υπενθυμίσω στον εαυτό μου να απολαμβάνει την κάθε μέρα, αντί να βιάζομαι. Αυτή είναι μια εξαιρετική στάση. Μερικές φορές, ξεχνάω να επιβραδύνω και να απολαμβάνω το ταξίδι. Είναι εύκολο να το κάνετε, ειδικά όταν η ζωή γίνεται ταραχώδης. Αληθείς. Αλλά όταν κοιτάμε πίσω, αυτές οι μικρές στιγμές είναι αυτό που αγαπάμε περισσότερο. Ακριβώς. Λοιπόν, ας φροντίσουμε να δημιουργήσουμε μερικές εκπληκτικές αναμνήσεις φέτος. Μάθημα 3. Αξιοθέατα που πρέπει να δείτε. Εάν σχεδιάζετε ένα ταξίδι στη Γαλλία, πρέπει οπωσδήποτε να επισκεφθείτε τον πύργο του Άιφελ. Πάντα ήθελα να το δω. Τι το ιδιαίτερο έχει? Λοιπόν, δεν είναι απλώς εμβληματικό. Η θέα από την κορυφή κόβει την ανάσα. Ακούγεται απίστευτο. Μπορώ μόνο να φανταστώ πόσο όμορφο πρέπει να είναι. Είναι. Επιπλέον, η γύρω-κήπη είναι τέλειη για μια χαλαρή βόλτα. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Υπάρχουν άλλα αξιοθέατα που προτείνετε? Οριστικά. Το Λούβρο είναι επίσης κάτι που πρέπει να δείτε, ειδικά αν αγαπάτε την τέχνη. Λατρεύω την τέχνη. Θα ήθελα πολύ να δω τη Μόνα Λίζα από κοντά. Θα εκπλαγείτε με το πόσο μικρό είναι σε σύγκριση με τη διαφημιστική εκστρατεία. Μάθημα 4. Στόχοι έλξης. Τον τελευταίο καιρό σκέφτομαι πως θέλω να βελτιώσω τη δύναμή μου. Αυτό είναι υπέροχο. Ποιους συγκεκριμένους στόχους έχετε στο μυαλό σας? Θέλω πραγματικά να μπορώ να κάνω περισσότερα έλξεις. Ήταν μια πρόκληση για μένα. Οι έλξεις είναι δύσκολες, αλλά ο καθορισμός ενός στόχου είναι το πρώτο βήμα. Ακριβώς. Έχω ξεκινήσει μια ρουτίνα προπόνησης για να βοηθήσω να χτίσω τη δύναμη του άνω μέρους του σώματός μου. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Η συνέπεια είναι το κλειδί όταν πρόκειται για προπόνηση δύναμης. Συμφωνώ. Παρακολουθώ επίσης εκπαιδευτικά βίντεο για καλύτερες τεχνικές. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Η εκμάθηση της σωστής μορφής μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά. Στα σίγουρα. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω την πρόοδό μου τους επόμενους μήνες.
Μάθημα 5. Εμπλουτίζοντας παραδόσεις. Έχετε βιώσει ποτέ μια πολιτιστική παράδοση που πραγματικά σας είχε απήχηση? Ναι, παρακολούθησα ένα τοπικό φεστιβάλ μια φορά και ήταν πραγματικά εμπλουτιστικό. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι το έκανε τόσο ξεχωριστό? Ήταν ο τρόπος που όλοι συγκεντρώθηκαν για να γιορτάσουν την κληρονομιά τους. Λατρεύω αυτή την αίσθηση της κοινότητας. Συμμετείχατε σε κάποια δραστηριότητα? Ναι, δοκίμασα παραδοσιακά φαγητά και μάλιστα συμμετείχα σε κάποιους χορούς. Πρέπει να ήταν τόσο διασκεδαστικό. Θα ήθελα πολύ να ζήσω κάτι τέτοιο. Θα έπρεπε. Σας δίνει μια βαθύτερη εκτίμηση για τον πολιτισμό. Το πιστεύω αυτό. Οι παραδόσεις συχνά κουβαλούν τόσο σημαντικές ιστορίες. Μάθημα 6. Paw Printed Adventure. Ανυπομονώ για την υπαίθρια περιπέτειά μας αυτό το Σαββατοκύριακο. Ακούγεται καταπληκτικό. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το τυπωμένο με πόδι εδώ, σωστά. Ναι, αυτό είναι τέλειο. Είναι σχεδιασμένο για όλα τα είδη εδάφους. Φοβερός. Μου αρέσει να βρίσκομαι σε εξωτερικούς χώρους και να εξερευνώ νέα μονοπάτια. Κι εγώ. Όλα είναι έτοιμα για την περιπέτειά μας και ο καιρός φαίνεται υπέροχος. Αυτό είναι φανταστικό. Έχω ετοιμάσει μερικά σνακ και ποτά για εμάς. Μεγάλη σκέψη. Ένα μικρό πικνίκ θα το κάνει ακόμα πιο ευχάριστο. Ακριβώς. Θα είναι μια διασκεδαστική μέρα γεμάτη φύση και καλό φαγητό. Πραγματικά το ανυπομονώ. Θα είναι μια ξέχαστη εμπειρία. Μάθημα 7. Οικονομικές ανησυχίες. Ανησυχείτε ποτέ για τα χρήματα? Ναι, το κάνω μερικές φορές. Είναι μια συνεχής ανησυχία για πολλούς ανθρώπους. Μπορώ να σχετιστώ. Συχνά παλεύω με τα οικονομικά, ειδικά τους δύσκολους μήνες. Είναι προκλητικό, έτσι δεν είναι, η εξισορρόπηση των εξόδων και η εξοικονόμηση μπορεί να είναι δύσκολη. Οριστικά. Προσπαθώ να κάνω προϋπολογισμό, αλλά πάντα φαίνεται να εμφανίζονται απροσδόκητα κόστη. Αυτή είναι η πραγματικότητα της ζωής. Έχετε βρει κάποιες στρατηγικές που σας βοηθούν? Έχω αρχίσει να παρακολουθώ τις δαπάνες μου πιο προσεκτικά, κάτι που βοηθάει πολύ. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Η ευαισθητοποίηση μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερες οικονομικές αποφάσεις. Ακριβώς. Μαθαίνω να δίνω προτεραιότητα στις ανάγκες μου έναντι των επιθυμιών. Μάθημα 8. Προκλήσεις ζωγραφικής. Δούλευα σε ένα έργο ζωγραφικής και ήταν ένα μεγάλο ταξίδι. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Έχετε αντιμετωπίσει προκλήσεις στην πορεία? Ναι, δυσκολεύτηκα λίγο με το να αποκτήσω καθαρές, ευθείες γραμμές κοντά στις άκρες. Μπορώ να φανταστώ ότι είναι δύσκολο. Πώς το ξεπέρασες αυτό? Εξασκήθηκα πολύ και έμαθα να χρησιμοποιώ ζωγραφική ταινία για καλύτερη ακρίβεια. Αυτό είναι μια εξαιρετική συμβουλή. Πρέπει να έκανε σημαντική διαφορά. Πραγματικά έγινε. Τώρα, νιώθω μεγαλύτερη αυτοπεποίθηση για τις ζωγραφικές μου ικανότητες. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι εκπληκτικό τι μπορεί να πετύχει η πρακτική. Είμαι ενθουσιασμένος να δω πώς θα βγει το τελευταίο κομμάτι. Μάθημα 9. Ιδέες απόδρασης το Σαββατοκύριακο.
Γεια, χρειάζομαι πραγματικά ένα διάλειμμα. Καμιά ιδέα για την απόδρασή μας το Σαββατοκύριακο? Τι θα λέγατε για ένα ταξίδι στα βουνά? Ο καθαρός αέρας θα ήταν αναζωογονητικός. Αυτό ακούγεται τέλειο. Θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω λίγο χρόνο στη φύση για να επαναφορτιστώ. Απολύτως. Μπορούμε να κάνουμε πεζοπορία, να εξερευνήσουμε και να απολαύσουμε όμορφα τοπία. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Επιπλέον, μπορούμε να χαλαρώσουμε δίπλα σε μια λίμνη ή να έχουμε μια φωτιά. Ναι. Θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε και να συνδεθείτε με τη φύση. Είμαι ήδη ενθουσιασμένος. Ας αρχίσουμε να σχεδιάζουμε το δρομολόγιό μας. Οριστικά. Μπορούμε να το κάνουμε μια διασκεδαστική περιπέτεια γεμάτη αναμνήσεις. Δεν μπορώ να περιμένω. Αυτό το Σαββατοκύριακο θα είναι εκπληκτικό. Μάθημα 10. Λεπτομέρειες αναχώρησης. Έχει προγραμματιστεί να αναχωρήσει σε 30 λεπτά. Είστε έτοιμοι? Ναι, είμαι σχεδόν γεμάτος. Υπάρχει κάποια συγκεκριμένη γραμμή που πρέπει να κάνουμε check-in? Πιστεύω ότι υπάρχει γραμμή προτεραιότητας για όσους έχουν εισιτήρια. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Πρέπει να κατευθυνθούμε εκεί για να αποφύγουμε τη βιασύνη. Σύμφωνος. Είναι καλύτερα να είμαστε νωρίς παρά να κινδυνεύουμε να χάσουμε τη πτήση μας. Απολύτως. Προτιμώ να έχω χρόνο να χαλαρώσω πριν επιβιβαστούμε. Ακριβώς. Επιπλέον, μπορούμε να πάρουμε ένα γρήγορο σνακ πριν φύγουμε. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ας βεβαιωθούμε ότι έχουμε όλα όσα χρειαζόμαστε. Ναι. Ανυπομονώ να ξεκινήσει η περιπέτειά μας. Μάθημα 11. Αθλητική κυριαρχία. Είναι συναρπαστικό πως αθλήματα όπως το μπέισμπολ, το κολύμπι και το γκολφ έχουν κυριαρχήσει στην αθλητική σκηνή όλα αυτά τα χρόνια. Απολύτως. Αυτά τα αθλήματα έχουν τόσο πλούσια ιστορία και έχουν βγάλει απίστευτους αθλητές. Είναι ενδιαφέρον ότι ο Ντίτρικ Σαν θα έβρισκε πάντα έναν τρόπο να διαπρέψει σε αυτά τα αθλήματα, επιδεικνύοντας το αξιοσημείωτο ταλέντο του. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Η αφοσίωσή του πρέπει να ενέπνευσε πολλούς νέους αθλητές να κυνηγήσουν τα όνειρά τους. Στα σίγουρα. Κάθε άθλημα έχει τις μοναδικές του προκλήσεις και η εκμάθησή τους απαιτεί πολύ σκληρή δουλειά. Ναι, και η αίσθηση της κοινότητας σε αυτά τα αθλήματα μπορεί επίσης να είναι αρκετά ενθαρρυντική. Οριστικά. Είτε επεφημείτε για μια αγαπημένη ομάδα, είτε ανταγωνίζεστε με φίλους, φέρνει τους ανθρώπους κοντά. Και είναι εκπληκτικό να βλέπουμε πως αυτά τα αθλήματα μπορούν να ξεπεράσουν τα πολιτιστικά εμπόδια, ενώνοντας ανθρώπους από διαφορετικά υπόβαθρα. Ακριβώς. Το πνεύμα του ανταγωνισμού και της συναδελφικότητας είναι πραγματικά παγκόσμιο. Μάθημα 12. Ακραίες πόλεις. Η ζωή σε μια εξαιρετικά πολυσύχναστη πόλη με γρήγορους ρυθμούς μπορεί να είναι ταυτόχρονα συναρπαστική και συντριπτική μερικές φορές. Συμφωνώ απόλυτα. Η ενέργεια είναι μεταδοτική, ωστόσο η συνεχής φασαρία μπορεί να είναι λίγο μεγάλη. Και συχνά χτυπιόμαστε από τα άκρα του πλούτου γύρω μας. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις τόσες πολλές διαφορές. Ναι, είναι εντυπωσιακό να βλέπεις την αντίθεση μεταξύ πολυτέλειας και αγώνα σε αστικά περιβάλλοντα. Πραγματικά σε κάνει να σκεφτείς τι σημαίνει επιτυχία και πως διαφέρει για διαφορετικούς ανθρώπους. Απολύτως. Είναι σημαντικό να παραμείνετε προσγειωμένοι και να θυμάστε την αξία της ενσυναίσθησης σε τέτοια περιβάλλοντα. Στα σίγουρα.
Η ενασχόληση με διαφορετικές κοινότητες μας βοηθά να κατανοήσουμε διαφορετικές οπτικές. Μου αρέσει αυτό. Εμπλουτίζει τη ζωή μας και μας κάνει να συνειδητοποιήσουμε περισσότερο τον κόσμο γύρω μας. Ακριβώς. Υπάρχουν τόσα πολλά να μάθουμε από την ιστορία και τις εμπειρίες του καθενός. Μάθημα 13. Θαύματα της ακτογραμμής. Γνωρίζατε ότι υπάρχουν πάνω από 17.000 χιλιόμετρα ακτογραμμής πλούσια σε αθλητική αλληλεία. Ουάου, αυτό είναι απίστευτο. Πρέπει να είναι ένας παράδεισος για τους λάτρεις του ψαρέματος και για τους λάτρεις της παραλίας. Απολύτως. Με πολλές παραλίες και μαρίνες, υπάρχουν τόσα πολλά να εξερευνήσετε και να απολαύσετε. Αυτό ακούγεται σαν ένα ιδανικό μέρος για μια καλοκαιρινή απόδραση, γεμάτη ήλιο και διασκεδαστικές δραστηριότητες. Ναι. Η ακτογραμμή προσφέρει όχι μόνο ψάρεμα αλλά και ευκαιρίες για εστιοπλοεία και θαλάσσια σπορ. Μπορώ απλώς να φανταστώ να περνάω τη μέρα σε ένα σκάφος, περιτριγυρισμένο από όμορφη θέα. Ακριβώς. Είναι ένας τέλειος τρόπος για να χαλαρώσετε και να συνδεθείτε με τη φύση. Και ας μην ξεχνάμε τα εκπληκτικά ηλιοβασιλέματα που μπορείτε να παρακολουθήσετε κατά μήκος της ακτής. Οριστικά. Αυτές οι στιγμές μπορεί να είναι πραγματικά μαγικές και να αξίζει κάθε δευτερόλεπτο που ξοδεύετε εκεί. Μάθημα 14. Σύνδεση στο διαδίκτυο. Αν μπορούσαμε να βρούμε ένα μέρος με λειτουργική σύνδεση στο διαδίκτυο, θα ήταν υπέροχο για τα σχέδια μας. Συμφωνώ απόλυτα. Μια σταθερή σύνδεση είναι απαραίτητη, ειδικά αν πρέπει να παραμείνουμε σε επαφή με τη δουλειά. Ακριβώς. Μας επιτρέπει να εξισορροπούμε τον ελεύθερο χρόνο με την παραγωγικότητα, ενώ απολαμβάνουμε τον χρόνο μας μακριά. Επιπλέον, η δυνατότητα έρευνας για τοπικά αξιοθέατα και εστιατόρια μπορεί να βελτιώσει την εμπειρία μας. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πως η τεχνολογία μπορεί να μας βοηθήσει να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τις περιπέτειές μας. Και ας μην ξεχνάμε να μοιραζόμαστε τις εμπειρίες μας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Είναι διασκεδαστικό να ενημερώνεις τους φίλους σου. Ναι. Η αποτύπωση αυτών των στιγμών και η άμεση κοινοποίησή τους προσθέτει ένα άλλο επίπεδο στα ταξίδια μας. Το λατρεύω αυτό. Δημιουργεί μόνιμες αναμνήσεις που μπορούμε να κοιτάξουμε πίσω και να αγαπάμε. Ακριβώς. Η έβρεση αυτού του τέλειου σημείου με πρόσβαση στο διαδίκτυο θα είναι η πρώτη μας προτεραιότητα. Μάθημα 15. Ιστορία chip-chat. Έχετε ακούσει για τα τσίπ που χρησιμοποιούνται για τη διήλυση και τη μεταλλουργία σε όλη την ιστορία? Ναι, έχω. Είναι συναρπαστικό πως έπαιξαν καθοριστικό ρόλο στην ανάπτυξη διαφόρων πολιτισμών. Αρκετοί στρατοί συνήλθαν στο chip-chat, το οποίο έγινε σημαντικό κέντρο για αυτή τη βιομηχανία. Αυτό είναι τόσο ενδιαφέρον. Είναι εκπληκτικό πως ορισμένες τοποθεσίες μπορούν να επηρεάσουν το εμπόριο και την τεχνολογία. Ακριβώς. Η ζήτηση για εξευγενισμένα μέταλλα οδήγησε τη γενοτομία και διαμόρφωσε οικονομίες. Και οι ιστορίες πίσω από αυτές τις εξελίξεις είναι συχνά αρκετά αξιοσημείωτες, έτσι δεν είναι? Ναι. Κάθε ανακάλυψη έφερε νέες δυνατότητες και μεταμόρφωσε τις κοινωνίες. Είναι απίστευτο να σκεφτόμαστε τον αντίκτυπο που είχε η μεταλλοτεχνία στην καθημερινή μας ζωή σήμερα. Στα σίγουρα. Η κατανόηση αυτής της ιστορίας μας βοηθά να εκτιμήσουμε τη τεχνολογία που συχνά θεωρούμε δεδομένη. Μάθημα 16. Λωρίδα μνήμης. Ξέρετε, όταν κοιτάζω τις φωτογραφίες μου, οι αναμνήσεις πλημμυρίζουν ξανά στον εγκέφαλό μου. Είναι τόσο όμορφο συναίσθημα.
Οι φωτογραφίες έχουν έναν τρόπο να παθανατίζουν στιγμές που διαφορετικά θα μπορούσαμε να ξεχάσουμε. Ακριβώς. Κάθε εικόνα λέει μια ιστορία και επαναφέρει συναισθήματα που σχετίζονται με εκείνη την εποχή. Λατρεύω πως μια μεμονωμένη εικόνα μπορεί να σε μεταφέρει πίσω σε ένα συγκεκριμένο μέρος και στιγμή στη ζωή σου. Ναι. Είναι σαν να ξαναζείς αυτές τις εμπειρίες από την αρχή, έτσι δεν είναι? Οριστικά. Και το να μοιράζεσαι αυτές τις αναμνήσεις με φίλους της κάνει ακόμα πιο ξεχωριστές. Στα σίγουρα. Πάντα απολαμβάνω να αναπολώ τις περιπέτειες μας όταν βλέπω αυτές τις φωτογραφίες. Κι εγώ. Ενισχύει τον δεσμό μας και κρατά ζωντανές τις κοινές μας εμπειρίες. Νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε ένα λεύκομα για να διατηρήσουμε μερικές από τις αγαπημένες μας αναμνήσεις. Μάθημα 17. Οδοντιατρικός έλεγχος. Έκανα πρόσφατα έναν οδοντιατρικό έλεγχο και ήταν μια εμπειρία. Αλήθεια, τι συνέβη κατά την επίσκεψή σας? Ο οδοντίατρος έβαλε ένα ραβδί στη γλώσσα μου και έριξε το φως του στο στόμα μου για μια ενδελεχή εξέταση. Αυτό ακούγεται έντονο. Είναι σημαντικό να παρακολουθείτε την υγεία των δοντιών. Απολύτως. Είναι λίγο άβολο, αλλά απαραίτητο για τη διατήρηση ενός υγιούς χαμόγελου. Συμφωνώ. Οι τακτικοί έλεγχοι μπορούν να βοηθήσουν στην αντιμετώπιση τυχόν προβλημάτων προτού γίνουν σοβαρά. Ναι, και ο οδοντίατρος μου έδωσε μερικές συμβουλές για καλύτερη στοματική υγιεινή, κάτι που ήταν χρήσιμο. Αυτό είναι υπέροχο. Το να μάθετε πώς να φροντίζετε τα δόντια σας είναι απαραίτητο για τη μακροπρόθεσμη υγεία. Στα σίγουρα. Πάντα νιώθω ανακούφιση μετά από ένα check-up, γνωρίζοντας ότι όλα είναι σε καλή κατάσταση. Μάθημα 18. Απογοήτευση για ψώνια. Πήγα στο κατάστημα χθες, ελπίζοντας να βρω κάποιες καλές προσφορές. Είχες τύχη. Ναι, είχαν μερικά αντικείμενα προς πώληση, αλλά δυστυχώς, κανένα από αυτά δεν ήταν πράγματα που χρειαζόμασταν. Αυτό είναι πάντα απογοητευτικό. Είναι απογοητευτικό όταν ψάχνετε για συγκεκριμένα αντικείμενα και τίποτα δεν ταιριάζει. Ακριβώς. Ήλπιζα να βρω κάποια βασικά πράγματα, αλλά ήταν λίγο μπούστο. Το καταλαβαίνω. Μερικές φορές, τα ψώνια μπορεί να είναι περισσότερο πρόβλημα από μικρομετόνο τι αξίζει. Στα σίγουρα. Είναι καλύτερα να περιμένετε και να βρείτε ακριβώς αυτό που θέλετε παρά να συμβιβαστείτε με λιγότερα. Συμφωνώ. Ας έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά για καλύτερες πωλήσεις ή ίσως δοκιμάσουμε ένα διαφορετικό κατάστημα. Οριστικά. Νομίζω ότι θα έχουμε καλύτερη τύχη αν εξερευνήσουμε περισσότερες επιλογές. Μάθημα 19. Προοπτική ευτυχίας. Ξέρεις, μερικές φορές πιάνω τον εαυτό μου με ένα συνοφριωμένο πρόσωπο και αναρωτιέμαι γιατί. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Είναι σημαντικό να αναλογιστούμε τα συναισθήματά μας. Ναι, μου αρέσει να είμαι ευτυχισμένη και προσπαθώ να διατηρήσω αυτή τη θετικότητα στη ζωή μου. Αυτή είναι μια εξαιρετική νοοτροπία. Το να παραμένετε θετικοί μπορεί πραγματικά να επηρεάσει τη συνολική σας ευημερία. Απολύτως. Είμαι χαρούμενος τις περισσότερες φορές, αλλά είναι εύκολο να αφήσεις μικρά πράγματα να σε πιάσουν. Καταλαβαίνω. Όλα έχουν να κάνουν με την εξέβρεση ισορροπίας και την εστίαση σε όμικρον με τόνο τι σας φέρνει χαρά. Ακριβώς. Το να περιβάλλω τον εαυτό μου με θετικές επιρροές βοηθάει πραγματικά. Ναι. Το να μοιράζεσαι καλές στιγμές με φίλους μπορεί να σου φτιάξει τη διάθεση. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο να καλλιεργούμε την ευτυχία,
και πάντα ψάχνω τρόπους για να το κάνω αυτό. Μάθημα 20. Σχεδιασμό συνεδρίων. Καλό ακούγεται. Νομίζω ότι είναι απαραίτητο για εμάς να έχουμε μια παραγωγική συνάντηση σήμερα το απόγευμα. Απολύτως. Θα κλείσω μια αίθουσα συνεδριάσεων για να συζητήσουμε τα πάντα λεπτομερώς. Φοβερή ιδέα. Η ύπαρξη ενός ειδικού χώρου θα μας βοηθήσει να επικεντρωθούμε στην ατζέντα μας. Ναι, και θα μας επιτρέψει να κάνουμε καταιγισμό ιδεών χωρίς περισπασμούς. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να δημιουργηθεί ένα περιβάλλον που ευνοεί τη δημιουργικότητα και τη συνεργασία. Ακριβώς. Θα φροντίσω το δωμάτιο να είναι εξοπλισμένο με όλα τα απαραίτητα εργαλεία. Τέλειος. Ανυπομονώ για τη συζήτησή μας και τις νέες ιδέες που θα δημιουργήσουμε. Και εγώ. Είναι πάντα συναρπαστικό να εξερευνάτε νέες δυνατότητες μαζί. Ας κάνουμε αυτή τη συνάντηση όσο πιο παραγωγική γίνεται. Μάθημα 21. Βασικά στοιχεία συσκευασίας. Αυτό είναι αλήθεια. Πριν ξεκινήσουμε, ας κάνουμε μια λίστα με αυτά που πρέπει να φέρουμε μαζί μας. Ακούγεται έξυπνη ιδέα. Θα μας βοηθήσει να διασφαλίσουμε ότι δεν θα ξεχάσουμε τίποτα σημαντικό. Ακριβώς. Συνήθως ξεχνάω μικρά πράγματα και η ύπαρξη μιας λίστας κάνει τη διαδικασία συσκευασίας πολύ πιο ομαλή. Καλό σημείο. Με τι πιστεύετε ότι πρέπει να ξεκινήσουμε? Πρέπει οπωσδήποτε να πακετάρουμε ρούχα κατάλληλα για τον καιρό, γι' αυτό θα πρέπει πρώτα να ελέγξουμε την πρόγνωση. Δικαίωμα. Και δεν μπορούμε να ξεχάσουμε τα απαραίτητα είδη, όπως προϊόντα περιποίησης και φορτιστές για τις συσκευές μας. Ναι. Είναι εύκολο να παραβλέψεις αυτά τα πράγματα, αλλά είναι ζωτική σημασίας για ένα άνετο ταξίδι. Τι θα λέγατε για σνακ και ποτά? Νομίζω ότι πρέπει να φέρουμε μαζί μας για το ταξίδι. Απολύτως. Μια καλή επιλογή σνακ μπορεί να κάνει ένα μακρύ ταξίδι πολύ πιο ευχάριστο. Μάθημα 22. Μένοντας αληθινός. Ξέρετε, έχω σκεφτεί πόσο σημαντικό είναι να κρατάμε πάντα το πηδάλιο μας αληθινό, ειδικά όταν η ζωή γίνεται σκληρή. Είναι τόσο αλήθεια. Υπάρχουν τόσες πολλές προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε, αλλά η ελπίδα και η αποφασιστικότητα είναι που μας κάνουν να προχωράμε μπροστά. Ακριβώς, και είναι απίστευτο να βλέπουμε πόσοι άνθρωποι έχουν μείνει στην πορεία μαζί μας, μοιράζοντας το όραμα και τα όνειρά μας. Συμφωνώ. Η υποστήριξή τους κάνει μια σημαντική διαφορά, ενθαρρύνοντάς μας να ξεπεράσουμε τις δύσκολες στιγμές. Η ελπίδα είναι ένα ισχυρό κίνητρο, έτσι δεν είναι? Μας δίνει τη δύναμη να πιστεύουμε σε ένα καλύτερο μέλλον. Ναι, και είναι συγκινητικό να γνωρίζουμε ότι δεν είμαστε μόνοι στο ταξίδι μας. Έχουμε χτίσει μια κοινότητα γύρω από τις φιλοδοξίες μας. Απολύτως. Είναι μια υπενθύμηση ότι μαζί μπορούμε να ξεπεράσουμε τα πάντα και να πετύχουμε τους στόχους μας. Και πρέπει πάντα να γιορτάζουμε αυτούς που στέκονται δίπλα μας. Είναι αυτοί που μας εμπνέουν να συνεχίσουμε. Στα σίγουρα. Ας συνεχίσουμε να διαδίδουμε αυτή την ελπίδα και τη θετικότητα. Είναι αυτό που κάνει τη ζωή πραγματικά όμορφη. Μάθημα 23. Μυστικά περιποίησης μαλλιών. Έχω ακούσει ότι το αβοκάντο και το ελαιόλαδο είναι φανταστικά για την περιποίηση των μαλλιών. Είναι συναρπαστικό πως τα φυσικά συστατικά μπορούν να κάνουν θαύματα. Απολύτως. Είναι πλούσια σε θρεπτικά συστατικά που θρέφουν τα μαλλιά από μέσα προς τα έξω, προάγοντας την υγεία και τη λάμψη. Πώς λειτουργούν πραγματικά, όμως, είμαι περίεργος για την επιστήμη πίσω από αυτά τα συστατικά. Λοιπόν,
Τα αβοκάντο είναι γεμάτα με βιταμίνες και λιπαρά οξέα που βοηθούν στην ενυδάτωση του τριχωτού της κεφαλής και την ενίσχυση των μαλλιών. Αυτό είναι λογικό. Και τι γίνεται με το ελαιόλαδο? Έχω ακούσει ότι μπορεί να μειώσει το φριζάρισμα και να προσθέσει μια υπέροχη γυαλάδα. Ναι, το ελαιόλαδο δημιουργεί ένα προστατευτικό φράγμα, κλειδώνοντας την υγρασία και διατηρώντας τα μαλλιά ενυδατωμένα. Είναι εκπληκτικό πως κάτι τόσο απλό μπορεί να έχει τόσο βαθιά επίδραση στην υγεία των μαλλιών μας. Οριστικά. Επιπλέον, η χρήση φυσικών προϊόντων είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αποφύγετε τις σκληρές χημικές ουσίες που βρίσκονται σε πολλά εμπορικά προϊόντα περιποίησης μαλλιών. Νομίζω ότι πρέπει να προσπαθήσουμε να φτιάξουμε μαζί μια μάσκα μαλλιών. Θα μπορούσε να είναι μια διασκεδαστική και ωφέλιμη δραστηριότητα. Μάθημα 24. Θαύματα της άγριας ζωής. Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσο ποικιλόμορφο είναι το τοπίο μας, παρέχοντας ενδιαιτήματα για τόσα πολλά απίστευτα θηλαστικά? Απολύτως. Είναι εκπληκτικό να σκέφτεσαι την άγρια ζωή όπως οι άλκες, τα πρόβατα με μεγάλα κέρατα, ακόμη και οι αρκούδες γκρίζλι που ευδοκιμούν στο φυσικό τους περιβάλλον. Και ας μην ξεχνάμε το καριμπού. Είναι τόσο μεγαλειώδη πλάσματα που περιφέρονται σε τεράστιες αποστάσεις. Ναι, ενσαρκώνουν το πνεύμα της ερημιάς και το να τους βλέπεις στο φυσικό τους περιβάλλον είναι μια συγκλονιστική εμπειρία. Λατρεύω το πως κάθε είδος παίζει έναν μοναδικό ρόλο στο οικοσύστημα, δημιουργώντας μια ισορροπία που υποστηρίζει τη ζωή. Ακριβώς. Η προστασία αυτών των οικοτόπων είναι ζωτικής σημασίας για τη διατήρηση της βιοποικιλότητας και για να διασφαλιστεί ότι οι μελλοντικές γενιές μπορούν να τους απολαύσουν επίσης. Στο χέρι μας είναι να είμαστε οι διαχειριστές του περιβάλλοντος και να υποστηρίξουμε τις προσπάθειες διατήρησης. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Κάθε ενέργεια μετράει και ακόμη και μικρές αλλαγές στην καθημερινή μας ζωή μπορούν να έχουν σημαντικό αντίκτυπο. Μαζί, μπορούμε να ευαισθητοποιήσουμε και να εμπνεύσουμε άλλους να εκτιμήσουν και να προστατέψουν την όμορφη άγρια ζωή μας. Μάθημα 25. Βασικά στοιχεία της μόδας. Ξέρετε, θα μπορούσα πραγματικά να χρησιμοποιήσω μια νέα ζώνη και ένα πορτοφόλι. Τα σημερινά μου φαίνονται αρκετά φθαρμένα. Αυτή είναι μια καλή ιδέα. Μια κομψή ζώνη μπορεί πραγματικά να αναδείξει ένα ντύσιμο και ένα ωραίο πορτοφόλι είναι πάντα μια πρακτική επένδυση. Έχετε κάποιες προτιμήσεις ή στυλ στο μυαλό που πιστεύετε ότι θα μου τέριαζαν? Νομίζω ότι μια κλασική δερμάτινη ζώνη θα ήταν διαχρονική και ταιριάζει σχεδόν με τα πάντα. Αυτό είναι αλήθεια. Και για το πορτοφόλι, ίσως κάτι λεπτό και λειτουργικό, αλλά και πάλι αρκετά κομψό για καθημερινή χρήση. Ναι, ακριβώς. Ένα πορτοφόλι που μπορεί να χωρέσει όλες τις κάρτες σας χωρίς να είναι ογκώδες είναι απαραίτητο για ευκολία. Εκτιμώ τις συμβουλές σας για τη μόδα. Είναι πάντα χρήσιμο να λαμβάνετε μια δεύτερη γνώμη όταν αγοράζετε τα απαραίτητα. Οποτεδήποτε. Επιπλέον, οι αγορές μαζί το κάνουν πιο διασκεδαστικό και μπορούμε να βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον να βρει τις καλύτερες επιλογές. Το ανυπομονώ. Λίγη λιανική θεραπεία ακούγεται σαν ένας υπέροχος τρόπος για να περάσετε τη μέρα σας. Μάθημα 26. Ψηφιακή ευκολία. Έχω ακούσει πολλά για τις ψηφιακές κάρτες επιβίβασης τελευταία. Είναι πραγματικά αξιόπιστα για αεροπορικά ταξίδια. Ναι, είναι αρκετά αξιόπιστα και έχουν γίνει ο κανόνας για πολλές αεροπορικές εταιρείες. Απλοποιούν σημαντικά τη διαδικασία check-in. Αυτό είναι υπέροχο. Είναι τόσο βολικό να έχετε τα πάντα στο τηλέφωνό σας αντί να ψαχουλεύετε με χάρτινα εισιτήρια. Απολύτως. Επιπλέον, μειώνει τον κίνδυνο να χάσετε την κάρτα επιβίβασής σας πριν από την πτήση σας. Είμαι περίεργος. Όλα τα αεροδρόμια δέχονται ψηφιακές κάρτες επιβίβασης ή υπάρχουν ακόμα μερικά που απαιτούν χαρτί?
Τα περισσότερα μεγάλα αεροδρόμια τα δέχονται, αλλά είναι πάντα καλό να ελέγχετε εκ των προτέρων με την αεροπορική σας εταιρεία απλώς για να είστε ασφαλείς. Αυτό είναι λογικό. Είναι σημαντικό να μένετε ενημερωμένοι για τις πιο πρόσφατες ταξιδιωτικές πολιτικές για να αποφύγετε τυχόν εκπλήξεις. Οριστικά. Το ταξίδι με λιγότερη ταλαιπωρία κάνει την όλη εμπειρία πολύ πιο ευχάριστη. Είμαι ενθουσιασμένος που θα το δοκιμάσω στο επόμενο ταξίδι μας. Μοιάζει σαν ένα βήμα προς μια πιο σύγχρονη ταξιδιωτική εμπειρία. Μάθημα 27. Αναμνήσεις από φωτιά. Υπάρχει κάτι απίστευτα ιδιαίτερο στο να μαζεύεσαι γύρω από μια φωτιά και να τραγουδάς τραγούδια. Δημιουργεί αναμνήσεις που διαρκούν μια ζωή. Συμφωνώ απόλυτα. Αυτές οι στιγμές φέρνουν τους ανθρώπους κοντά με έναν τόσο μοναδικό και εγκάρδιο τρόπο. Σκεφτείτε μόνο τη ζεστασιά της φωτιάς, τον ήχο του γέλιου και τις μελωδίες που γεμίζουν τον νυχτερινό αέρα. Είναι μαγικό. Κάθε τραγούδι λέει μια ιστορία και είναι σαν να μοιραζόμαστε ένα κομμάτι της καρδιάς μας μεταξύ μας. Ακριβώς. Και αυτές οι κοινές εμπειρίες συχνά οδηγούν σε βαθύτερες συνδέσεις και φιλίες. Ναι, το κάνουν. Είναι μια υπενθύμηση των απλών απολαύσεων στη ζωή που συχνά θεωρούμε δεδομένες. Νομίζω ότι πρέπει να σχεδιάσουμε σύντομα ένα ταξίδι για κάμπινγκ. Θα ήταν η τέλεια ευκαιρία να δημιουργήσετε περισσότερες από αυτές τις αναμνήσεις. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Μπορώ ήδη να μας φανταστώ να καθόμαστε δίπλα στη φωτιά, να τραγουδάμε τις αγαπημένες μας μελωδίες και να απολαμβάνουμε ο ένας την παρέα του άλλου. Ας το κάνουμε να συμβεί. Ανυπομονώ για αυτές τις αξέχαστες στιγμές μαζί. Μάθημα 28. Επιλογές για χορτοφάγους. Πρόσφατα ανακάλυψα ένα μέρος που προσφέρει επιλογές για χορτοφάγους και είναι τόσο ανακούφιση να βρίσκεις καλές επιλογές. Αυτό είναι φανταστικό. Είναι σημαντικό τα εστιατόρια να καλύπτουν διαφορετικές διατροφικές προτιμήσεις, κάνοντας τους πάντες να αισθάνονται ότι συμπεριλαμβάνονται. Απολύτως. Με εξέπληξε ευχάριστα η ποικιλία που είχαν. Δεν ήταν μόνο σαλάτες, αλλά πραγματικά χορταστικά γεύματα. Είναι υπέροχο να το ακούς. Όταν τα εστιατόρια προσφέρουν δημιουργικά πιάτα για χορτοφάγους, μπορεί πραγματικά να αλλάξει τη γευστική εμπειρία. Αναρωτιόμουν, πού μπορώ να βρω περισσότερα τέτοια μέρη. Θέλω να εξερευνήσω διαφορετικές κουζίνες. Μπορείτε να ελέγξετε τοπικά ιστολόγια φαγητού ή εφαρμογές που ειδικεύονται σε επιλογές για φαγητό για χορτοφάγους και vegan. Αυτή είναι μια έξυπνη ιδέα. Μου αρέσει να ανακαλύπτω νέα μέρη και να δοκιμάζω διαφορετικά πιάτα. Και εγώ. Ας θέσουμε ως στόχο να επισκέπτεστε ένα νέο εστιατόριο κάθε εβδομάδα. Θα μπορούσε να είναι η μικρή μας περιπέτεια. Είμαι μέσα. Η εξερεύνηση του φαγητού μαζί ακούγεται σαν ένας διασκεδαστικός τρόπος για να διευρύνουμε τους γαστρονομικούς μας ορίζοντες. Μάθημα 29. Ολυμπιακή κληρονομιά. Έχει γίνει πολλή συζήτηση για τους Ολυμπιακούς Αγώνες και πώς έχουν αλλάξει τα πράγματα τις τελευταίες δεκαετίες. Ναι, είναι ενδιαφέρον να αναλογιστούμε το αρχικό όραμα του κινήματος και το αν εξακολουθεί να διατηρείται σήμερα. Αναρωτιέμαι αν η Διεθνής Ολυμπιακή Επιτροπή ακολουθεί πραγματικά το σχέδιο του ιδρυτή ή αν έχει ξεφύγει από τις ρίζες της. Αυτό είναι ένα έγκυρο σημείο. Το πνεύμα των Ολυμπιακών Αγώνων είχε σκοπό να προωθήσει την ενότητα και τον αθλητισμό μεταξύ των εθνών. Ακριβώς. Ωστόσο, με όλη την εμπορευματοποίηση και την πολιτική που εμπλέκεται, μερικές φορές φαίνεται ότι αυτό το μήνυμα χάνεται. Συμφωνώ, και γύρει ερωτήματα σχετικά με το μέλλον των Ολυμπιακών Αγώνων και το τι αντιπροσωπεύουν. Είναι σημαντικό να συνεχίσουμε να συζητάμε αυτά τα θέματα. Διαμορφώνουν τον τρόπο με τον οποίο βλέπουμε τα διεθνή αθλήματα και τη συνεργασία. Ναι,
και ίσως μοιραζόμενοι τις σκέψεις μας, μπορούμε να εμπνεύσουμε άλλους να συμμετάσχουν σε αυτή τη σημαντική συζήτηση. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε αυτές τις ιδέες. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως η ιστορία επηρεάζει το παρόν. Μάθημα 30. Ιστορικές τραγωδίες. Έχετε ακούσει για τη τραγική μοίρα ολόκληρης της βασιλικής οικογένειας κατά τη διάρκεια της Επανάστασης των Μπολσεβίκων? Ναι, αυτές οι ειδήσεις ήταν πολύ φρικτές για να κατανοήσουν πολλοί άνθρωποι. Άλλαξε δραματικά τον ρου της ιστορίας. Είναι δύσκολο να πιστέψει κανείς ότι μια τόσο ισχυρή οικογένεια θα μπορούσε να καταρρεύσει τόσο γρήγορα. Απολύτως. Η ιστορία τους χρησιμεύει ως μια έντονη υπενθύμηση της ευθραυστότητας της εξουσίας και των επιπτώσεων της πολιτικής αναταραχής. Συχνά αναρωτιέμαι πόσο διαφορετικός θα ήταν ο κόσμος σήμερα αν τα πράγματα είχαν εξελιχθεί διαφορετικά για αυτούς. Αυτή είναι μια ερώτηση που προκαλεί σκέψη. Η ιστορία είναι γεμάτη με στιγμές που θα μπορούσαν να είχαν πάρει εντελώς διαφορετικούς δρόμους. Και είναι σημαντικό να θυμόμαστε αυτά τα γεγονότα, καθώς διαμορφώνουν την κατανόησή μας για την κοινωνία και τη διακυβέρνηση. Ναι, η ενασχόληση με την ιστορία μας βοηθά να μάθουμε πολύτιμα μαθήματα που εξακολουθούν να είναι επίκαιρα σήμερα. Ας συνεχίσουμε να συζητάμε αυτά τα θέματα. Βαθαίνουν την εκτίμησή μας για την πολυπλοκότητα των ανθρώπινων εμπειριών.